Γεια σας φιλαράκια, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα δούμε τα controls μου και πώς οργανώνω το HUD μου και το FOV και όλα αυτά τα Minecraft settings που δεν ενδιαφέρουν πολλά άτομα αλλά ενδιαφέρουν μερικούς, οπότε here we go. Λοιπόν, θα αρχικά όπως είπα, αυτό το βίντεο θα περιέχει το HUD, τα controls, FOV, video settings και το sensitivity μου. Πάμε αρχικά βασικά σε ένα single player world να σας δείξω πώς κάνω manage το inventory μου στα Skywars αρχικά. Από ό,τι βλέπετε έχω βάλει, είναι λίγο περίεργο εδώ πέρα, αλλά θα εξηγήσω γιατί υπάρχει αυτό. Ένα, θα μπει πάντα το σπαθί, δεν υπάρχει περίπτωση να το αλλάξω. Ναι, από το κλειδώνουμε. Στο 2, τώρα, είναι λίγο tricky εδώ πέρα, επειδή στο 2 θα βάλω συνήθως είτε snowballs είτε το bow. Δηλαδή, το bow, άμα δεν έχω snowballs, θα πάει στο 2. Άμα έχω snowballs, θα πάει στο 3 το bow και στο 2 τα snowballs. Τώρα, οι λάβες, συνήθως στο UHC, εδώ πέρα που ας πούμε είναι το heads, στα UHC duels, πάμε εδώ πέρα, sword, bow, lava, head, gap, fishing rod, water και blocks. Στα Skywars, θα είναι συνήθως εδώ πέρα potions, είτε... Δηλαδή αυτό το πράγμα. Σπαθί, snowballs, bow, regen ή speed, κάποιο potion. Άμα δεν έχω, πιθανό να βάλω στο 3 τη λάβα και στο 4 το bow, είναι περίεργο, το ξέρω. Ωραία, άμα δεν έχω τίποτα από αυτά, θα βάλω στο 3 και στο 4 το pickaxe το axe. Και ναι, 5 συνήθως πάνε τα pearls, άμα δεν έχω pearls πάνε πάλι potions. 6 πάνε gapples. Νομίζω σχεδόν ποτέ δεν βάζω κάτι άλλο στο 6. Το πολύ πολύ να βάλω κανένα heal pot άμα δεν έχω gaps. 7 πάντα fishing rod, δεν αλλάζει. 8 πάντα water bucket και 9 πάντα blocks. Ναι, αυτό είναι λοιπόν. Πάμε τώρα να περάσουμε στα controls. Αρχικά. Α, ναι, το FOV μου. Το FOV μου είναι 80. Sensitivity 39, 40, 41, είναι ανάλογα με τη μέρα, ξέρω εγώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6 κανονικά. Τώρα στο 7 είναι το C και στο 8 είναι το 8 φυσικά. Και μετά, εδώ πέρα είναι το tricky part. Στο 9 έχω βάλει το 7, επειδή στο Razer Naga το 7 είναι ουσιαστικά πιο κοντά από το 9 για να το φτάσω. Οπότε είχα την καλή ιδέα να βάλω το 7 και στο 9. Να είναι περίεργο, δεν πειράζει. Toggle perspective είναι με το R, zoom είναι με το tab και εδώ μου πείτε πού είναι το τέτοιο, πού είναι το tab τότε, πού είναι το player list, είναι στο F. Ωραία. Sneak και control κανονικά, είναι κάτι άλλο, α ναι, το toggle perspective είναι στο 9, αυτό το πράγμα δηλαδή που κάνεις γύρω γύρω. Και νομίζω αυτά είναι. Πάμε να δούμε τώρα και τα video settings για όποιον θέλει να τα, oh, what the fuck, όποιον θέλει να τα διγράψει. Μασικά. Ναι. Details. Όποιος θέλει κάνει pause. Ok. Και τα other. Υπάρχει κάτι άλλο που μπορώ να μπω? Όχι. Α, ναι, το view bobbing μερικές φορές το αλλάζω σε off. Δεν ξέρω γιατί, αλλά ναι. Και τώρα νομίζω μπορούμε να πάμε σε duels game για να δούμε πως είναι και με τα heads και όλα αυτά. Εν τω μεταξύ πριν προσπαθούσα να έρθει κακιού, αλλά εντάξει, okay. Τώρα ήταν αρκετά εύκολο. Οπότε εντάξει, τα χέρια μου είναι πολύ κρύα, οπότε δεν ξέρω τι θα συμβεί σε αυτό το round. Κάτσε τη φάση. Το skin του δεν το έγραφε ότι είναι μαύρο ή κάτι. Το εμφάνιζε μάλλον, έγραφε. Και τρώω rail από αυτό το άτομο. Α, ναι, μερικές φορές μπορεί να βάλω και το άξο 4 ή όχι, τέτοιο. Αλλά ναι. Εντάξει, σήμερα πιάνω περίεργος πάρα πολύ low ping.
Ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Yes, πάμε και σε ένα Skyward Game ή κάτι. Ναι, είμαι σε call αυτή τη στιγμή και... Τα Discord τόνους πρέπει να ακούγονται, έτσι. Πρέπει να ακούγονται, έτσι, ναι. Δεν πειράζει. Α, ναι, κάτι που ξέχασα να πω για το sensitivity μου, επειδή φυσικά δεν παίζει μόνο ρόλο το sensitivity, το DPI μου είναι στα 2100, για ποιον ενδιαφέρεται. Και ναι, I guess πάμε σε ένα Skywars game και θα κλείσω το βίντεο, δεν είναι και κάτι σημαντικό. Εν τω μεταξύ προσπαθώ να το κάνω όσο πιο γρήγορο γίνεται, επειδή δεν θέλω να κάνω edit. Ναι, το edit θα πάρει μία ώρα παραπάνω από ό,τι θα έπαιρνε κανονικά το βίντεο για να ανεβεί. Δηλαδή, άμα ήταν να το ανεβάσω σε 9, θα πήγαινε στις 10 επειδή έπρεπε να κάνω render και edit και όλες τις μαλακίες. Και είναι φυσικά και ανάλογο το βίντεο, αν είναι μεγάλο ή όχι. Δηλαδή, άμα είναι, ξέρω εγώ, κάνω 20 λεπτό βίντεο και το κάνω cut μέσα να το βάλω 15, τότε θα είναι εκεί πέρα κάνα 2 ώρες για να κάνει render κάτι. Άτομο. Είναι και χωρά το game. Γιατί πρέπει να μου το έχει χωρά το game στο ένα game που θέλω να παίξω. Surprise! Έπαιξα χθες και με ένα 16 επειδή... Α, ναι, αλλάξα το όνομά μου. Δεν είναι πια Halloween. Ουχι! Εντάξει, έχω και πέλ βασικά, δεν ξέρω τι ανησυχείς. Θα σου πω λίγο... Να το πέλ. Να το πέρα που χρησιμοποίησαμε το πέλ. Λογικά θα χάσω αυτό. Α, νόμιζα ότι... Νόμιζα το φέιλαρα λίγο. Τρόμαξα. Μην πεθάνω. Αυτό ήταν περίεργο strafe, αλλά δούλεψα, I guess. Όχι! Mate! Έλα τώρα! Καλά, whatever. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ναι. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Αντίο!